Με λένε Γιούλιους. Γεννήθηκα το 1973 στο νησί Αντιγόνη της Κωνσταντινούπολης. Με τη σημερινή του ονομασία το νησί Πύργος της Κωνσταντινούπολης. Η σύγχρονη ερμηνεία μιας κληρονομιάς 1000 ετών. Το βυζαντινό κρασί που σερβιριζόταν στο τραπέζι των αυτοκρατόρων παρασκευαζόταν με φροντίδα στις ανακτορικές κουζίνες και για αιώνες ήταν σύμβολο πολιτισμού, σήμερα αναγεννιέται. Τι είναι όμως το βυζαντινό κρασί? Συνδυάζοντας τις αρχαίες βυζαντινές συνταγές με σύγχρονες τεχνικές, ερμηνεύσαμε ξανά αυτό το μοναδικό ποτό που αναδύεται μέσα από την ιστορία. Επιπλέον, η παλαίωση σε πύληνους αμφορείς προσδίδει στο κρασί μια απαλή, ορυκτή υφή. Πριν από 1500 χρόνια, αυτό το ιδιαίτερο κρασί, αρωματισμένο με ρητίνη πεύκου και διάφορα μπαχαρικά και ειδικά το κρασί του Κωνσταντίνου, είναι το κρασί υπογραφή μας. Αυτό δεν είναι απλώς ένα κρασί, είναι ταυτόχρονα μια κληρονομιά, μια ιστορική παρακαταθήκη, μια γνώση που πρέπει να μεταδώσουμε στις επόμενες γενιές. Η ρητινή, το μέλι δεν είναι πρόσθετα, είναι η ταυτότητα του βυζαντινού κρασιού. Αυτό είναι που κάνει αυτό το κρασί μοναδικό. Το κρασί της Σμύρνης από την περιοχή του Αιγαίου, του Πόντου από την παραμεθόρια περιοχή της Αυτοκρατορίας του Πόντου και του Κωνσταντίνου από την Κωνσταντινούπολη, η υφή του είναι διαφορετική από κάθε κρασί που έχετε πιει μέχρι σήμερα, μια εμπειρία που δεν έχετε ξαναζήσει. Αυτή η διαδικασία, από την καλλιέργεια των σταφυλιών, τον τρίγο, μέχρι και την παλαίωση, παρακολουθείται ένα προς ένα από τα μέλη της οικογένειάς μας. Θα θέλατε να μοιραστείτε μαζί μας αυτή την ιστορική κληρονομιά.